Κάθε Χαραυγή, στις πεδιάδες της Θεσσαλίας, εκτιλήσεται ένα θέαμα που λίγοι έχουν την τύχη να δουν. Ένα πλάσμα με αυτιά μακριά, σαν κεραίες ανιχνεύσεως, με πόδια που μοιάζουν σχεδιασμένα από μηχανικό αγώνων ταχύτητας, ξεπροβάλλει από τα ψηλά χόρτα. Ο λαγός. Όχι απλά ένα ζώο, αλλά ένα αριστούργημα εξέλιξης που κρύβει μυστικά επιβίωσης χιλιάδων χρόνων στο ελληνικό τοπίο. Αυτό που φαίνεται σαν ένα ντροπαλό τρωκτικό είναι στην πραγματικότητα ένας επιζών με δεξιότητες που ξεπερνούν κάθε φαντασία. Αν υποθέσετε ότι ο λαγός είναι απλά ένα μεγαλύτερο κουνέλι, ετοιμαστείτε για μια έκπληξη. Ενώ τα κουνέλια γεννιούνται τυφλά και ανήμπορα, χωμένα σε ασφαλείς υπόγειες φωλιές, τα μικρά των λαγών έρχονται στον κόσμο έτοιμα για δράση. Με ανοιχτά μάτια, καλυμμένα με πυκνό τρίχωμα και ικανά να τρέχουν μέσα σε λίγες ώρες από τη γέννησή τους. Είναι σαν να γεννιούνται αθλητές, όχι βρέφη. Και αυτή η εκπληκτική διαφορά αποκαλύπτει κάτι σημαντικό για τη ζωή που τους περιμένει στα ελληνικά χωράφια και τις πεδιάδες. Η Ελλάδα φιλοξενεί κυρίως έναν τύπο λαγού, τον ευρωπαϊκό λαγό, γνωστό στους επιστήμονες ως λέπους Ευρωπαίους. Αλλά μην αφήσετε το επιστημονικό όνομα να σας πλανήσει. Αυτό το πλάσμα δεν έχει τίποτα το συμβατικό. Με σώμα που μπορεί να φτάσει τα 70 εκατοστά σε μήκος και βάρος μέχρι και 7 κιλά, ο λαγός είναι πολύ μεγαλύτερος από τον μέσο άνθρωπο, φαντάζεται. Τα πίσω του πόδια είναι υπερβολικά μεγάλα, δυσανάλογα με το σώμα του, σαν να του τοποθέτησαν λάθος εξάρτημα. Αλλά αυτό το λάθος είναι ιδιοφυΐα. Όταν ένας λαγός τρέχει, δεν απλά κινείται, εκτοξεύεται. Μπορεί να αναπτύξει ταχύτητες που αγγίζουν τα 75 χιλιόμετρα την ώρα, κάτι που τον κατατάσσει ανάμεσα στα ταχύτερα ζώα της Ευρώπης. Αλλά η ταχύτητα είναι μόνο το μισό μυστικό. Το άλλο μισό βρίσκεται στην ευελιξία του. Ενώ τρέχει με τρομακτική ταχύτητα, ο λαγός μπορεί να αλλάξει κατεύθυνση σε κλάσμα δευτερολέπτου, να πηδήξει στο πλάι, να σταματήσει απότομα, να ξαναξεκινήσει σε τελείως διαφορετική κατεύθυνση. Αυτή η ικανότητα τον κάνει σχεδόν αδύνατο να συλληφθεί από οποιονδήποτε κυνηγό. Αλλά γιατί όλη αυτή η ταχύτητα και η επιδεξιότητα? Η απάντηση κρύβεται στην καθημερινότητα του λαγού στην ελληνική ύπαιθρο. Ζει σε ένα περιβάλλον γεμάτο κινδύνους. Αλεπούδες που κινούνται στη νύχτα με την ίδια πεινασμένη αποφασιστικότητα. Αρπακτικά πουλιά που σαρώνουν τον ουρανό με όραση τόσο οξεία που μπορούν να εντοπίσουν μια κίνηση από εκατοντάδες μέτρα ύψος. Αγριόγατες που περιμένουν υπομονετικά στα χαμόκλαδα. Και στις περισσότερες περιοχές, ο άνθρωπος, ο πιο επίμονος κυνηγός από όλους. Ο λαγός δεν έχει νύχια, δεν έχει δόντια κατάλληλα για μάχη, δεν έχει δηλητήριο ούτε θωράκιση. Η μόνη του άμυνα είναι να είναι γρηγορότερος, πιο έξυπνος, πιο προσεκτικός από όλους τους εχθρούς του μαζί. Αυτός είναι και ο λόγος που ο λαγός έχει αναπτύξει μια από τις πιο εκπληκτικές αισθήσεις στο ζωικό βασίλειο. Τα αυτιά του, που μπορούν να φτάσουν τα 10 εκατοστά σε μήκος, δεν είναι απλά διακοσμητικά. Λειτουργούν σαν ραντάρ υψηλής ευαισθησίας, ανιχνεύοντας κάθε ήχο σε ακτίνα εκατοντάδων μέτρων. Μπορεί να τα περιστρέφει ανεξάρτητα το ένα από το άλλο, σαρώνοντας το περιβάλλον για απειλές από κάθε κατεύθυνση. Ενώ το ένα αυτί ακούει μπροστά, το άλλο παρακολουθεί τι συμβαίνει πίσω του. Είναι σαν να έχει εγκατεστημένο σύστημα ασφαλείας 360 μοιρών και τα μάτια του, τοποθετημένα στα πλάγια του κεφαλιού, του δίνουν οπτικό πεδίο σχεδόν 360 μοιρών. Μπορεί να βλέπει σχεδόν παντού γύρω του ταυτόχρονα, χωρίς να χρειάζεται να γυρίσει το κεφάλι του. Το μόνο τυφλό σημείο βρίσκεται ακριβώς μπροστά από τη μύτη του και ακριβώς πίσω από την ουρά του. Αλλά ακόμα και αυτά τα τυφλά σημεία καλύπτονται από τα υπερευαίσθητα αυτιά του. Είναι σχεδόν αδύνατο να πλησιάσεις έναν λαγό χωρίς να το καταλάβει. Στα ελληνικά χωράφια, ο λαγός έχει αναπτύξει έναν τρόπο ζωής που συνδυάζει προσοχή με τόλμη. Κατά τη διάρκεια της ημέρας, συνήθως παραμένει κρυμμένος σε αυτό που ονομάζουμε λαγούμι. Μη τον μπερδεύετε με το φαγητό. Το λαγούμι είναι μια απλή εκβάθυνση στο έδαφος, συχνά κάτω από έναν θάμνο ή ανάμεσα σε ψηλά χόρτα. Δεν είναι τρύπα, δεν είναι φωλιά με είσοδο και έξοδο. Είναι απλώς μια θέση όπου ο λαγός σκύβει χαμηλά, ακίνητος, σχεδόν αόρατος. Το καφέ και γκρίζο τρίχωμά του αναμειγνύεται τέλεια με το περιβάλλον, καθιστώντας το σχεδόν αδιάκριτο, ακόμα και από κοντινή απόσταση. Αυτή η ακινησία είναι μια τέχνη από μόνη της.
Ο λαγός μπορεί να παραμείνει παγωμένος στη θέση του για ώρες, ακόμα και όταν ένας κυνηγός περνά λίγα μέτρα μακριά. Η καρδιά του χτυπά αργά, η αναπνοή του είναι σχεδόν ανύπαρκτη. Μόνο τα μάτια του κινούνται, παρακολουθώντας κάθε κίνηση γύρω του. Περιμένει. Υπολογίζει. Και τη στιγμή που αντιληφθεί ότι εντοπίστηκε, εκτοξεύεται σε μια έκρηξη ταχύτητας που αφήνει τον καταδιώκτη να κοιτάζει σε σύγχυση το σημείο όπου στεκόταν δευτερόλεπτα πριν. Όταν πέφτει το σούρουπο και η νύχτα απλώνεται πάνω από τα ελληνικά χωράφια, ο λαγός ξυπνάει πραγματικά. Αυτό είναι το χρονικό του διάστημα, οι ώρες, όπου τα περισσότερα αρπακτικά είναι λιγότερο ενεργά και όπου μπορεί να βρει τροφή με σχετική ασφάλεια. Βγαίνει από το λαγούμι του με προσοχή, σαρώνοντας το περιβάλλον με όλες του τις αισθήσεις. Και μετά αρχίζει τη νυχτερινή του περιπλάνηση. Ο λαγός είναι φυτοφάγος, αλλά όχι απλά ένας τυχαίος τρόγων χόρτων. Η διατροφή του είναι προσεκτικά επιλεγμένη. Τρώει ποικιλία φυτών, από χόρτα και κλαδιά μέχρι φύλλα και φλοιούς. Το καλοκαίρι απολαμβάνει φρέσκα χόρτα, τριφύλια και αγριολούλουδα. Το χειμώνα, όταν η τροφή γίνεται σπάνια, προσαρμόζεται τρώγοντας φλοιούς δέντρων και ξερά φυτά. Αλλά έχει μια ιδιαίτερη συνήθεια που πολλοί θα έβρισκαν αποθητική. Τρώει τα δικά του κόπρανα. Αυτό που ακούγεται αηδιαστικό είναι στην πραγματικότητα μια έξυπνη στρατηγική επιβίωσης. Το πεπτικό σύστημα του λαγού δεν μπορεί να εξάγει όλα τα θρεπτικά συστατικά από τη φυτική ύλη με το πρώτο πέρασμα. Έτσι, παράγει 2 είδη κοπράνων. Τα πρώτα, μαλακά και πλούσια σε θρεπτικά, τα τρώει άμεσα. Περνούν ξανά από το πεπτικό του σύστημα και αυτή τη φορά εξάγονται περισσότερες βιταμίνες και πρωτεΐνες. Μόνο τα δεύτερα, σκληρά και στρογγυλά κόπρανα, αφήνονται πίσω. Αυτή η διαδικασία, που ονομάζεται κοπροφαγία, του επιτρέπει να επιβιώνει με μια διατροφή που θα ήταν ανεπαρκής για άλλα ζώα του μεγέθους του. Αλλά η νυχτερινή ζωή του λαγού δεν περιορίζεται στο τρόγο. Είναι επίσης η περίοδος των κοινωνικών αλληλεπιδράσεων. Και εδώ αποκαλύπτεται ένα άλλο εκπληκτικό μυστικό. Ο λαγός, που φαίνεται μοναχικός και ντροπαλός, έχει μια εντυπωσιακή κοινωνική ζωή, ιδιαίτερα κατά την περίοδο αναπαραγωγής. Από τον Ιανουάριο μέχρι τον Αύγουστο, τα ελληνικά χωράφια γίνονται σκηνή ενός από τα πιο παράξενα θεάματα της φύσης. Οι λαγοί συγκεντρώνονται σε ανοιχτούς χώρους και ξεκινούν αυτό που οι Άγγλοι αποκαλούν Mad March Hares, τρελή λαγή του Μάρτη. Αν και το φαινόμενο συμβαίνει όχι μόνο το Μάρτιο, η συμπεριφορά τους είναι πράγματι τρελή. Τα αρσενικά κυνηγούν το ένα το άλλο σε ταχύτατες φυγές. Πηδούν ψηλά στον αέρα. Και μετά συμβαίνει κάτι απίστευτο. 2 λαγοί σηκώνονται στα πίσω πόδια τους και αρχίζουν να ανταλλάσσουν χτυπήματα σαν μποξέρ σε αγώνα. Για πολλά χρόνια, οι επιστήμονες πίστευαν ότι αυτό ήταν αρσενικά που πολεμούσαν για το δικαίωμα να ζευγαρώσουν. Αλλά η αλήθεια είναι πιο ενδιαφέρουσα. Συχνά, αυτοί οι αγώνες πυγμαχίας συμβαίνουν ανάμεσα σε αρσενικά και θηλυκά. Το θηλυκό, που δεν είναι ακόμα έτοιμο για ζευγάρωμα, σηκώνεται και χτυπάει το επίμονο αρσενικό για να το αποτρέψει. Είναι ο τρόπος της να πει «όχι ακόμα». Το αρσενικό, από την άλλη, επιμένει, επιστρέφοντας ξανά και ξανά, μέχρι το θηλυκό τελικά να υποκύψει ή το αρσενικό να τα παρατήσει. Όταν τελικά συμβεί το ζευγάρωμα, το θηλυκό αντιμετωπίζει μια από τις πιο απαιτητικές περιόδους της ζωής του. Η κύηση διαρκεί περίπου 42 ημέρες, αλλά ακόμα πιο εκπληκτικό είναι ότι το θηλυκό μπορεί να κυοφορεί 2 διαφορετικές γέννες ταυτόχρονα. Ενώ τα μικρά του πρώτου ζευγαρώματος αναπτύσσονται στη μήτρα, μπορεί να ζευγαρώσει ξανά και να αναρχίσει μια δεύτερη κύηση πριν καν γεννήσει τα πρώτα μικρά. Αυτό ονομάζεται υπερεμβρυΐα και επιτρέπει στο θηλυκό να παράγει περισσότερους απογόνους σε μια σεζόν. Όταν έρχεται ο χρόνος της γέννας, το θηλυκό δεν φτιάχνει φωλιά, απλώς επιλέγει ένα προστατευμένο σημείο, συχνά ένα λαγούμι όπως το δικό της, και γεννάει εκεί. Τα μικρά, που ονομάζονται λεβερέτα, είναι συνήθως 2 μέχρι 4, αν και μπορεί να φτάσουν και τα 5. Και όπως είπαμε, γεννιούνται έτοιμα για δράση. Μέσα σε λίγες ώρες μπορούν να κινούνται. Μέσα σε μια εβδομάδα τρέχουν. Αυτή η πρώιμη ανεξαρτησία είναι απαραίτητη, γιατί η μητέρα δεν μένει συνέχεια μαζί τους. Εδώ αποκαλύπτεται ένα από τα πιο εκπληκτικά στοιχεία της μητρικής συμπεριφοράς του λαγού. Το θηλυκό δεν μαζεύει τα μικρά του σε μια φωλιά. Αντίθετα, τα σκορπίζει σε διαφορετικά σημεία, μερικά μέτρα το ένα από το άλλο. Κάθε μικρό έχει το δικό του λαγούμι
και η μητέρα έρχεται να τα θυλάσει μόνο μία φορά την ημέρα, συνήθως στο λυκόφως. Πλησιάζει γρήγορα, θυλάζει το καθένα για λίγα λεπτά και φεύγει αμέσως. Αυτή η στρατηγική μειώνει τις πιθανότητες ένας κυνηγός να βρει όλα τα μικρά μαζί. Αν εντοπιστεί ένα, τα άλλα παραμένουν ασφαλή. Αλλά γιατί τα μικρά δεν ακολουθούν τη μητέρα τους? Η απάντηση είναι απλή και ταυτόχρονα ιδιοφυής. Τα λεβερέτα δεν αφήνουν καμία μυρωδιά. Οι αδένες οσμείς τους δεν έχουν αναπτυχθεί ακόμα. Για έναν κυνηγό που βασίζεται στην όσφρηση, όπως η αλεπού, ένα λεβερέτο που κάθεται ακίνητο στο λαγούμι του είναι σχεδόν αόρατο. Αλλά αν άρχιζε να τρέχει ακολουθώντας τη μητέρα του, θα άφηνε πίσω του μια ευδιάκριτη μυρωδιά που κάθε κυνηγός θα μπορούσε να ακολουθήσει. Έτσι, τα μικρά μένουν ακίνητα, βασιζόμενα στην καμουφλάζ τους και την απουσία οσμής τους για προστασία. Η ανάπτυξη των λεβερέτων είναι εντυπωσιακά γρήγορη. Σε περίπου 3 εβδομάδες αρχίζουν να τρώνε φυτά εκτός από το μητρικό γάλα. Σε 1 μήνα είναι σχεδόν ανεξάρτητα και σε 3 με 4 μήνες είναι πλήρως ενήλικα και έτοιμα να αναπαραχθούν. Αυτός ο γρήγορος κύκλος αναπαραγωγής επιτρέπει στους πληθυσμούς των λαγών να ανακάμπτουν γρήγορα από απώλειες, αν και στην Ελλάδα αντιμετωπίζουν πολλές προκλήσεις που περιορίζουν τους αριθμούς τους. Η σχέση του λαγού με τον ελληνικό πολιτισμό είναι βαθιά και αρχαία. Στην αρχαιότητα, ο λαγός ήταν ένα αγαπημένο θέμα στην τέχνη και τη λογοτεχνία. Εμφανίζεται σε αμέτρητα αγγεία, ψηφιδωτά και γλυπτά. Συνδέονταν με την Αφροδίτη, τη θεά του έρωτα, λόγω της γνωστής γονιμότητάς τους. Ήταν επίσης ένα σύμβολο ταχύτητας και επιδεξιότητας, τιμόμενο από αθλητές και πολεμιστές. Στους μύθους του Αισόπου, ο λαγός εμφανίζεται σε διάφορους θρύλους, πιο διάσημος από όλους ο αγώνας του με τη Χελώνα, όπου η υπερβολική αυτοπεποίθηση κόστισε στο λαγό τη νίκη. Στη σύγχρονη Ελλάδα, ο λαγός παραμένει μέρος της αγροτικής παράδοσης. Το κυνήγι του είναι μια δραστηριότητα που συνεχίζεται εδώ και αιώνες, αν και πλέον ρυθμίζεται αυστηρά. Η κυνηγετική περίοδος είναι περιορισμένη και υπάρχουν αυστηροί κανόνες για τον αριθμό των λαγών που μπορεί να σκοτωθούν. Αλλά παρά αυτούς τους περιορισμούς, οι πληθυσμοί των λαγών στην Ελλάδα αντιμετωπίζουν πίεση. Το μεγαλύτερο πρόβλημα δεν είναι το κυνήγι, είναι η απώλεια ενδιαιτήματος. Καθώς η γεωργία εντατικοποιείται, με μεγάλα μονοκαλλιέργειες να αντικαθιστούν τα παραδοσιακά μικρά χωράφια με ποικιλία καλλιεργειών, οι λαγοί χάνουν τους χώρους που χρειάζονται για τροφή και καταφύγιο. Η χρήση φυτοφαρμάκων μειώνει την ποικιλία των άγριων φυτών που τρέφονται. Η επέκταση των πόλεων και των δρόμων κατακερματίζει τα ενδιαιτήματά τους. Και οι κλιματικές αλλαγές φέρνουν νέες προκλήσεις, με πιο ακραία καιρικά φαινόμενα που επηρεάζουν την επιβίωση των μικρών λαγών. Αλλά ο λαγός έχει αποδείξει την ανθεκτικότητά του ξανά και ξανά στη διάρκεια των αιώνων. Είναι ένα από τα πιο προσαρμόσιμα θηλαστικά της Ευρώπης. Μπορεί να ζήσει σε διάφορα περιβάλλοντα, από χαμηλές παράκτιες πεδιάδες μέχρι ορεινές περιοχές. Ανεχόμενος θερμοκρασίες, από παγωμένους χειμώνες μέχρι φλογερά καλοκαίρια, προσαρμόζοντας τη διατροφή του σε οτιδήποτε φυτό είναι διαθέσιμο. Και πάνω απ' όλα, χρησιμοποιώντας την εξυπνάδα και την ταχύτητά του για να ξεφεύγει από κινδύνους που θα ήταν θανατηφόροι για λιγότερο εξελιγμένα πλάσματα. Υπάρχει κάτι συγκινητικό στον τρόπο που ο λαγός έχει μάθει να ζει με το φόβο. Κάθε στιγμή της ζωής του είναι μια εξισορρόπηση ανάμεσα στην ανάγκη για τροφή και στην ανάγκη για ασφάλεια. Κάθε δάγκωμα χόρτου μπορεί να είναι το τελευταίο του αν δεν είναι προσεκτικός. Κάθε κίνηση πρέπει να υπολογίζεται. Κάθε ήχος να αξιολογείται. Και παρόλα αυτά, ο λαγός δεν απλά επιβιώνει. Ευδοκιμεί, αναπαράγεται, προσαρμόζεται, συνεχίζει. Στα χωράφια της Θεσσαλίας, της Μακεδονίας, της Θράκης και σε όλη την Ελλάδα, ο λαγός συνεχίζει να παίζει έναν κρίσιμο ρόλο στο οικοσύστημα. Είναι ένας σημαντικός βρύκος στην τροφική αλυσίδα, τρέφοντας αρπακτικά πουλιά, αλεπούδες και άλλα σαρκοφάγα. Η παρουσία του επηρεάζει την κατανομή της βλάστησης, καθώς τρώει επιλεκτικά ορισμένα φυτά πιο συχνά από άλλα. Ακόμα και τα κόπρανά του συνεισφέρουν στη γονιμότητα του εδάφους, επιστρέφοντας θρεπτικά συστατικά στο περιβάλλον. Αλλά πέρα από τον οικολογικό του ρόλο, ο λαγός μας θυμίζει κάτι σημαντικό για τη φύση. Μας δείχνει ότι δεν χρειάζεσαι νύχια και δόντια για να επιβιώσεις. Ότι η ταχύτητα της σκέψης μπορεί να είναι πιο ισχυρή από την ταχύτητα των ποδιών, αν και στην περίπτωσή του έχει και τα δύο.
ότι η προσαρμογή είναι το κλειδί της επιβίωσης και ότι ακόμα και το πιο τροτό πλάσμα μπορεί να βρει τρόπους να ευδοκιμήσει σε έναν κόσμο γεμάτο κινδύνους. Κάθε φορά που ένας λαγός εκτοξεύεται από το κρυσφύγετό του, αφήνοντας πίσω του μια νέφωση σκόνης και έναν έκπληκτο παρατηρητή, είναι μια υπενθύμηση της θαυμάσιας πολυπλοκότητας της εξέλιξης. Εκατομμύρια χρόνια βελτιστοποίησης έχουν δημιουργήσει αυτό το εκπληκτικό μηχάνημα επιβίωσης. Από το μήκος των αυτιών του μέχρι τη δομή των οπίσθιων ποδιών του, από την πυκνότητα του τριχώματός του μέχρι την ταχύτητα της αντίδρασής του, κάθε λεπτομέρεια έχει σχηματιστεί από τις ανάγκες επιβίωσης σε ένα αφιλόξενο κόσμο. Και υπάρχει κάτι σχεδόν ποιητικό στον τρόπο που ο λαγός κινείται στο τοπίο. Η απαλή του επαφή με το έδαφος, τα άλματά του που φαίνονται να αψηφούν τη βαρύτητα, η ικανότητά του να εξαφανίζεται σε κλάσματα δευτερολέπτου. Είναι σαν να χορεύει μια αιώνια χορογραφία επιβίωσης, όπου κάθε κίνηση έχει σκοπό, κάθε παύση έχει νόημα, κάθε απόφαση μπορεί να σημαίνει τη διαφορά ανάμεσα στη ζωή και το θάνατο. Στις παραδοσιακές ελληνικές κοινότητες υπάρχουν αμέτρητες ιστορίες για λαγούς. Ιστορίες για λαγούς που ξέφυγαν από τα σκυλιά των κυνηγών με απίστευτες ελιγμούς. Ιστορίες για λαγούς που φαίνονταν να γνωρίζουν το έδαφος καλύτερα από τους ίδιους τους κυνηγούς, οδηγώντας τους σε κυκλικές διαδρομές που τελείωναν ακριβώς εκεί που άρχισαν. Ιστορίες για λαγούς που φαίνονταν να έχουν σχεδόν υπερφυσικές ικανότητες, εξαφανιζόμενους σαν φαντάσματα τη στιγμή που θα έπρεπε να συλληφθούν. Αυτές οι ιστορίες δεν είναι απλά υπερβολές. Ο λαγός έχει πράγματι μια σειρά από συμπεριφορές που του επιτρέπουν να ξεφεύγει ακόμα και από τους πιο έμπειρους κυνηγούς. Μια από αυτές είναι η τάση του να τρέχει σε κύκλους, επιστρέφοντας στην περιοχή που γνωρίζει καλά. Αντί να τρέχει τυχαία μακριά, ο λαγός χρησιμοποιεί τη γνώση του εδάφους για πλεονέκτημα. Ξέρει που είναι τα εμπόδια, πού μπορεί να πηδήξει, πού μπορεί να κάνει απότομες στροφές. Αυτή η οικειότητα με το περιβάλλον του είναι ένα όπλο εξίσου ισχυρό με την ταχύτητά του. Μια άλλη τακτική είναι αυτό που ονομάζουμε doubling back. Ο λαγός τρέχει σε μια κατεύθυνση και ξαφνικά πηδάει στο πλάι και επιστρέφει πίσω προς την κατεύθυνση από την οποία ήρθε, περνώντας πλάι από τον καταδιώκτη του. Αυτή η κίνηση συχνά αφήνει τα σκυλιά σε πλήρη σύγχυση, καθώς οι οσμοί που ακολουθούν ξαφνικά φαίνεται να εξαφανίζεται και να επανεμφανίζεται σε απρόσμενο σημείο. Ο λαγός μπορεί επίσης να χρησιμοποιήσει το νερό για να κρύψει την οσμή του. Αν υπάρχει ένα ριάκι ή μια λακκούβα, μπορεί να τρέξει μέσα από αυτό, διακόπτοντας τη μυρωδιά που αφήνει πίσω του. Και σε απελπισμένες στιγμές έχει καταγραφεί να κρύβεται σε εντελώς απρόσμενα μέρη, όπως ανάμεσα σε κοπάδια προβάτων ή ακόμα και κοντά σε ανθρώπινα κτίρια, χρησιμοποιώντας την παρουσία άλλων πλασμάτων για να παραπλανήσει τους κυνηγούς τους. Αλλά ίσως η πιο εντυπωσιακή στρατηγική επιβίωσης του λαγού είναι η ικανότητά του να παραμένει τελείως ακίνητος κάτω από πίεση. Έχουν καταγραφεί περιπτώσεις όπου ένας λαγός έχει επιτρέψει σε ανθρώπους να περάσουν λίγα εκατοστά μακριά, χωρίς να κινηθεί ούτε ένα μη. Η καρδιά του μπορεί να χτυπάει σαν τύμπανο, αλλά το σώμα του παραμένει σαν άγαλμα. Μόνο όταν ο κίνδυνος πλησιάσει πολύ κοντά, μόνο όταν η αφή είναι σχεδόν αναπόφευκτη, τότε εκτοξεύεται σε δράση. Αυτή η ισορροπία ανάμεσα στην ακινησία και την έκρηξη κίνησης είναι ένα από τα πιο εκπληκτικά στοιχεία της συμπεριφοράς του λαγού. Απαιτεί απίστευτο έλεγχο και ακριβή κρίση, να κινηθείς πολύ νωρίς και αποκαλύπτεις τη θέση σου χωρίς λόγο. Να περιμένεις πολύ και μπορεί να είναι αργά για να ξεφύγεις. Ο λαγός έχει τελειοποιήσει αυτή την τέχνη μέσα από αμέτρητες γενιές και είναι αυτή η ικανότητα που του επιτρέπει να επιβιώνει σε ένα περιβάλλον όπου είναι περιτριγυρισμένος από κυνηγούς. Η επικοινωνία μεταξύ των λαγών είναι επίσης πιο σύνθετη από ό,τι θα περίμενε κανείς. Αν και είναι γενικά σιωπηλά ζώα, οι λαγοί μπορούν να παράγουν μια ποικιλία ήχων σε συγκεκριμένες περιστάσεις. Όταν είναι τρομαγμένοι ή πονεμένοι, μπορούν να βγάλουν μια διαπεραστική κραυγή που μοιάζει σχεδόν ανθρώπινη. Είναι ένας ήχος που σπάνια ακούγεται, αλλά όταν ακούγεται, είναι συγκλονιστικό στην ένταση και στη συναισθηματική του φόρτιση. Πιο συχνά, οι λαγοί επικοινωνούν μέσω της γλώσσας του σώματος και των οσμών. Η θέση των αυτιών, η στάση του σώματος, η ταχύτητα των κινήσεων, όλα αυτά μεταδίδουν πληροφορίες σε άλλους λαγούς και αφήνουν οσμητικά σήματα μέσω αδένων που βρίσκονται στο πρόσωπο και στα πόδια τους, σημαδεύοντας το έδαφος ώστε να επικοινωνούν την παρουσία τους και την αναπαραγωγική τους κατάσταση.
Στον κύκλο των εποχών στην Ελλάδα, ο λαγός ακολουθεί ένα μοτίβο ζωής που έχει παραμείνει σχετικά αμετάβλητο για χιλιάδες χρόνια. Την άνοιξη και το καλοκαίρι, όταν η τροφή είναι άφθονη και οι ημέρες μακριές, αυτή είναι η περίοδος της αναπαραγωγής και της ανάπτυξης. Τα χωράφια γεμίζουν με λεβερέτα που μαθαίνουν τις δεξιότητες επιβίωσης που θα χρειαστούν για ολόκληρη τη ζωή τους. Το φθινόπωρο φέρνει μια περίοδο εντατικής διατροφής, καθώς οι ταλλαγοί προετοιμάζονται για τους πιο δύσκολους χειμερινούς μήνες. Και τον χειμώνα, όταν το κρύο σφίγγει και η τροφή γίνεται σπάνια, οι λαγοί βασίζονται στις αποθέματα λίπους που έχουν συσσωρεύσει και στην ικανότητά τους να βρίσκουν τροφή ακόμα και κάτω από τις πιο δύσκολες συνθήκες. Το χειμώνα, στα ορεινά τμήματα της Ελλάδας, όπου το χιόνι μπορεί να καλύψει το έδαφος για εβδομάδες, ο λαγός αντιμετωπίζει ιδιαίτερες προκλήσεις. Το καφέ και γκρι τρίχωμά του, που είναι τέλειο για καμουφλάζ στα καλοκαιρινά χωράφια, ξεχωρίζει έντονα στο λευκό τοπίο, αλλά ο λαγός προσαρμόζεται. Αλλάζει τα μονοπάτια του, επιλέγοντας περιοχές όπου το χιόνι έχει λιώσει ή όπου υπάρχουν βράχοι και θάμνοι που παρέχουν κάλυψη, και συχνά κινείται περισσότερο τη νύχτα όταν το σκοτάδι προσφέρει επιπλέον προστασία. Η σχέση του λαγού με το ανθρώπινο τοπίο της Ελλάδας είναι σύνθετη. Από τη μία, η γεωργία παρέχει στους λαγούς άφθονη τροφή. Τα χωράφια με δημητριακά, τα τριφύλια, τα λαχανικά, όλα αυτά είναι εξαιρετικές πηγές διατροφής. Και οι χαμηλοί φράχτες, τα χωματόδρομοι και οι άλλες δομές της αγροτικής ζωής παρέχουν καταφύγιο και σημεία οριοθέτησης στο τοπίο. Από την άλλη, η σύγχρονη εντατική γεωργία με τα χημικά της, τα μηχανήματά της και την τάση της προς μονοκαλλιέργειες δημιουργεί προβλήματα. Τα φυτοφάρμακα μπορούν να δηλητηριάσουν τους λαγούς άμεσα ή έμεσα, μειώνοντας την ποικιλία και την ποιότητα της τροφής που είναι διαθέσιμη. Οι αγρότες έχουν μια διπλή στάση απέναντι στους λαγούς. Μερικοί τους βλέπουν ως επιβλαβείς που τρώνε τις εισοδιές τους και προκαλούν ζημιές. Άλλοι τους εκτιμούν ως μέρος της φυσικής κληρονομιάς και ως πηγή κυνηγετικής ψυχαγωγίας. Η αλήθεια είναι κάπου στη μέση. Οι λαγοί πράγματι τρώνε καλλιέργειες, αλλά η ζημιά που προκαλούν είναι συνήθως περιορισμένη και η παρουσία τους υποδηλώνει ένα υγιές οικοσύστημα όπου υπάρχει ισορροπία μεταξύ των διαφορετικών ειδών. Σήμερα, η προστασία του λαγού και του ενδιαιτήματός του γίνεται όλο και πιο σημαντική. Περιβαλλοντικές οργανώσεις στην Ελλάδα εργάζονται για να προωθήσουν πρακτικές που υποστηρίζουν τη βιοποικιλότητα στα γεωργικά τοπία. Αυτό περιλαμβάνει τη διατήρηση ζωνών με άγρια βλάστηση στα όρια των χωραφιών, τη μείωση της χρήσης χημικών και τη δημιουργία διαδρόμων που επιτρέπουν στα ζώα να κινούνται μεταξύ διαφορετικών περιοχών. Αυτές οι προσπάθειες δεν ωφελούν μόνο τους λαγούς, αλλά ολόκληρο το φάσμα της άγριας ζωής που εξαρτάται από παρόμοια ενδιαιτήματα. Υπάρχει επίσης μια αυξανόμενη αναγνώριση της αξίας του λαγού ως δείκτη της υγείας του περιβάλλοντος. Οι πληθυσμοί των λαγών ανταποκρίνονται γρήγορα στις αλλαγές στο περιβάλλον τους. Μια μείωση στους αριθμούς των λαγών μπορεί να σηματοδοτήσει ευρύτερα προβλήματα όπως απώλεια βιοποικιλότητας, μόλυνση ή κατακαιρματισμό ενδιαιτημάτων. Αντίστροφα, η παρουσία υγιών πληθυσμών λαγών υποδεικνύει ένα περιβάλλον που υποστηρίζει ποικίλα είδη και διατηρεί τις φυσικές του λειτουργίες. Αλλά ίσως το πιο σημαντικό μάθημα που μας διδάσκει ο λαγός είναι η σημασία του να βλέπουμε πέρα από το προφανές. Αυτό που φαίνεται σαν ένα απλό, τρομαγμένο ζώο είναι στην πραγματικότητα ένα θαύμα εξελικτικής μηχανικής. Κάθε μέρος του σώματός του, κάθε πτυχή της συμπεριφοράς του έχει διαμορφωθεί από εκατομμύρια χρόνια φυσικής επιλογής. Είναι μια ζωντανή απόδειξη ότι η επιβίωση δεν απαιτεί πάντα δύναμη και επιθετικότητα. Μερικές φορές απαιτεί ταχύτητα, εξυπνάδα, προσαρμοστικότητα και την ικανότητα να ξέρεις πότε να μείνεις ακίνητος και πότε να τρέξεις σαν τρελός. Στα χωράφια και τις πεδιάδες της Ελλάδας, καθώς το φως του ήλιου σβήνει και οι σκιές μεγαλώνουν, οι λαγοί ξεκινούν τη νυχτερινή τους δραστηριότητα. Ξεπροβάλλουν από τα κρυσφύγετά τους, μια σιλουέτα μετά την άλλη, προσεκτική και ετοιμοπόλεμη. Τα μεγάλα τους αυτιά σαρώνουν για απειλές, τα μάτια τους κοιτάζουν το περιβάλλον, τα μιώδη πόδια τους έτοιμα να τους εκτοξεύσουν σε ασφάλεια με την παραμικρή ένδειξη κινδύνου. Και σε αυτή την καθημερινή ρουτίνα, σε αυτό τον αιώνιο χορό επιβίωσης, ο λαγός συνεχίζει μια κληρονομιά που εκτείνεται πίσω στα βάθη του χρόνου. Κάθε λαγός που τρέχει στα ελληνικά χωράφια φέρνει μαζί του την ιστορία ενός είδους που έχει δει αυτοκρατορίες να ανεβαίνουν και να πέφτουν,
που έχει επιβιώσει από παγετώνες και ξηρασίες, που έχει προσαρμοστεί σε αμέτρητες αλλαγές στο περιβάλλον. Είναι ένας επιζών στην πιο αληθινή έννοια της λέξης και η παρουσία του στο σύγχρονο ελληνικό τοπίο είναι μια υπενθύμηση ότι η φύση, όσο πίεση κι αν δεχτεί, βρίσκει πάντα τρόπους να συνεχίσει, να προσαρμοστεί, να επιμείνει. Όταν κοιτάζετε έναν λαγό να εξαφανίζεται στο σούρουπο, δεν βλέπετε απλά ένα ζώο που τρέχει. Βλέπετε την εξέλιξη σε δράση. Βλέπετε αιώνες προσαρμογής συμπυκνωμένους σε μια μόνο στιγμή. Βλέπετε τη θέληση της ζωής να συνεχίσει ανεξάρτητα από τις προκλήσεις. Και ίσως, αν είστε τυχεροί, βλέπετε και κάτι από τον εαυτό σας. Γιατί και εμείς, όπως ο λαγός, είμαστε προϊόντα της εξέλιξης, διαμορφωμένοι από τις ίδιες δυνάμεις, μέρος του ίδιου απίστευτου ιστού ζωής που καλύπτει αυτόν τον πλανήτη. Ο λαγός δεν είναι απλά ένα ζώο των ελληνικών χωραφιών. Είναι ένα σύμβολο ανθεκτικότητας, ένα μάθημα προσαρμοστικότητας, μια μαρτυρία της ομορφιάς και της πολυπλοκότητας του φυσικού κόσμου, και όσο συνεχίζει να τρέχει στις πεδιάδες, να πηδάει πάνω από τους φράχτες, να κρύβεται στα λαγούμια, θυμίζει σε όλους μας ότι η άγρια ζωή δεν είναι κάτι μακρινό και αφηρημένο. Είναι εδώ, ανάμεσά μας, στα χωράφια που περνάμε κάθε μέρα, στους δρόμους που διασχίζουμε, στις πεδιάδες που απλώνονται μπροστά μας. Η επιστήμη συνεχίζει να αποκαλύπτει νέες πτυχές της ζωής του λαγού που μας εκπλήσουν. Πρόσφατες μελέτες έχουν δείξει ότι οι λαγοί έχουν εντυπωσιακή μνήμη χώρου. Μπορούν να θυμούνται τη θέση εκατοντάδων διαφορετικών λαγουμιών στην περιοχή τους και να επιλέγουν το πιο κατάλληλο ανάλογα με την κατεύθυνση του ανέμου, την ώρα της ημέρας και το είδος της απειλής που αντιμετωπίζουν. Αυτή η χωρική νοημοσύνη υποδηλώνει εγκεφαλικές ικανότητες πολύ πιο προηγμένες από αυτές που παραδοσιακά αποδίδονται σε τρωκτικά. Επιπλέον, έχει βρεθεί ότι οι λαγοί μπορούν να αναγνωρίζουν άτομα, τόσο άλλους λαγούς όσο και πιθανούς κυνηγούς. Ένας λαγός που έχει ξεφύγει από έναν συγκεκριμένο κυνηγό ή σκύλο θα αντιδράσει πιο έντονα όταν συναντήσει το ίδιο άτομο ξανά. Αυτό δείχνει όχι μόνο μνήμη, αλλά και την ικανότητα να συσχετίζουν εμπειρίες με συγκεκριμένα άτομα, μια γνωστική ικανότητα που απαιτεί σημαντική επεξεργασία πληροφοριών. Οι αισθήσεις του λαγού είναι επίσης πιο εξελιγμένες από ό,τι αρχικά πιστευόταν. Η όρασή του, για παράδειγμα, δεν είναι απλά ευρεία. Είναι προσαρμοσμένη για να ανιχνεύει κίνηση με απίστευτη ακρίβεια. Μπορεί να δει ένα αρπακτικό πουλί να κάνει βουτιά από εκατοντάδες μέτρα ύψος πριν το αρπακτικό καταλάβει καν ότι εντοπίστηκε. Και παρόλο που βλέπει κυρίως σε αποχρώσεις του γαλάζιου και πράσινου, αυτός ο περιορισμός εξισορροπείται από την εξαιρετική του ικανότητα να διακρίνει διαφορές στη φωτεινότητα και στην κίνηση. Η ακοή του είναι τόσο ευαίσθητη που μπορεί να ακούσει τον ήχο των φτερών μιας κουκουβάγιας που πετάει σιωπηλά πάνω από το κεφάλι του. Μπορεί να διακρίνει τον ήχο βημάτων στο χώμα από εκατοντάδες μέτρα μακριά και να καθορίσει όχι μόνο την κατεύθυνση, αλλά και το μέγεθος και την ταχύτητα του πλάσματος που πλησιάζει. Αυτή η ακουστική ακρίβεια είναι το κλειδί της επιβίωσής του σε ένα περιβάλλον όπου η έγκαιρη ανίχνευση της απειλής κάνει τη διαφορά ανάμεσα στη ζωή και το θάνατο. Και υπάρχει κάτι εξαιρετικά ενδιαφέρον στον τρόπο που οι λαγοί αντιλαμβάνονται το χρόνο. Μελέτες συμπεριφοράς υποδηλώνουν ότι οι λαγοί έχουν μια εσωτερική αίσθηση του ρυθμού που τους επιτρέπει να προσαρμόζουν τις δραστηριότητές τους με εξαιρετική ακρίβεια. Ξέρουν πότε ανατέλει και δει ο ήλιος. Προβλέπουν τις αλλαγές στο φως και προσαρμόζουν τη συμπεριφορά τους ανάλογα. Αυτή η χρονική συνείδηση τους βοηθά να μεγιστοποιήσουν την ασφάλειά τους, βγαίνοντας για τροφή στις πιο ασφαλείς ώρες και κρύβοντας όταν οι κίνδυνοι είναι μεγαλύτεροι. Στις σχέσεις μεταξύ λαγών υπάρχει επίσης μια ιεραρχία που δεν είναι αμέσως εμφανής. Οι αρσενικοί λαγοί δημιουργούν επικράτειες που αλληλοεπικαλύπτονται και υπάρχουν κυρίαρχοι λαγοί που έχουν προτεραιότητα σε περιοχές διατροφής και σε ζευγαρώματα. Αλλά αυτή η ιεραρχία δεν επιβάλλεται με βία όπως σε πολλά άλλα ζώα. Επιβάλλεται κυρίως μέσω της γλώσσας του σώματος, της στάσης και της διάθεσης να αντιμετωπίσει προκλήσεις. Οι περισσότερες αναμετρήσεις λύνονται με απλή επίδειξη χωρίς φυσική επαφή. Οι θηλυκοί λαγοί, από την άλλη, είναι πιο ανεξάρτητοι. Δεν διαμορφώνουν σταθερές επικράτειες με τον ίδιο τρόπο, αλλά κινούνται πιο ελεύθερα στο τοπίο. Είναι επίσης πιο επιθετικοί όταν προστατεύουν τα μικρά τους ή ακόμα και όταν απλά δεν επιθυμούν το ζευγάρωμα.
Αυτή η επιθετικότητα δεν είναι σημάδι αδυναμίας, αλλά δύναμης. Είναι η διεκδίκηση του δικαιώματος να επιλέξουν πότε και με ποιον θα αναπαραχθούν, ένα στοιχείο που είναι κρίσιμο για τη γενετική υγεία του πληθυσμού. Η γενετική ποικιλομορφία των λαγών στην Ελλάδα είναι μια άλλη συναρπαστική πτυχή. Ενώ όλοι ανήκουν στο ίδιο είδος, υπάρχουν λεπτές διαφορές μεταξύ των πληθυσμών σε διαφορετικές περιοχές. Οι λαγοί των ορεινών περιοχών τείνουν να είναι ελαφρώς μικρότεροι και πιο σκούροι στο χρώμα από τους λαγούς των παιδινών περιοχών. Αυτές οι διαφορές αντικατοπτρίζουν προσαρμογές στα τοπικά περιβάλλοντα και στα διαθέσιμα τρόφιμα. Είναι μια ζωντανή επίδειξη εξέλιξης σε μικροκλίμακα που συμβαίνει ακόμα και καθώς μιλάμε. Αλλά ίσως το πιο συγκινητικό στοιχείο της ύπαρξης του λαγού είναι η μοναξιά της. Παρά τις περιστασιακές κοινωνικές αλληλεπιδράσεις, ο λαγός είναι βασικά ένα μοναχικό πλάσμα. Περνάει το μεγαλύτερο μέρος της ζωής του μόνος, κρυμμένος στο λαγούμι του την ημέρα, περιπλανόμενος στη νύχτα για τροφή. Δεν έχει την ασφάλεια ενός κοπαδιού, τη δύναμη μιας ομάδας, την άνεση της συντροφιάς. Κάθε μέρα, κάθε νύχτα, αντιμετωπίζει τον κόσμο μόνος του, βασιζόμενος μόνο στα ένστικτά του, τις αισθήσεις του και την ευφυΐα του για να επιβιώσει. Αυτή η μοναξιά τον κάνει με κάποιο τρόπο πιο ηρωικό. Δεν υπάρχει κανείς να τον προειδοποιήσει για κινδύνους, κανείς να μοιραστεί το βάρος της επαγρύπνησης, κανείς να τον υπερασπιστεί όταν έρχεται η απειλή. Κάθε επιτυχημένη ημέρα επιβίωσης είναι αποκλειστικά δική του επιτυχία. Κάθε πρωί που ξυπνάει στο λαγούμι του είναι μια μαρτυρία της δικής του εξυπνάδας και επιδεξιότητας. Και όταν τελικά έρθει το τέλος, όπως έρχεται για όλα τα ζωντανά πλάσματα, θα το αντιμετωπίσει μόνος του, όπως ζούσε. Υπάρχει μια ποιητική δικαιοσύνη στο γεγονός ότι ένα πλάσμα τόσο τροτό έχει επιβιώσει για τόσο καιρό. Ο λαγός δεν έχει τα νύχια του αρκούδας, τα δόντια του λύκου, το δηλητήριο του φιδιού, δεν έχει την πανοπλία της χελώνας, το μέγεθος του ελαφιού, την αντοχή του καμήλας. Αλλά έχει κάτι που ίσως είναι πιο πολύτιμο. Έχει την τέλεια ισορροπία ταχύτητας, αισθήσεων και ευφυΐας. Έχει την ικανότητα να είναι αόρατος όταν χρειάζεται και ανίκητα γρήγορος όταν εντοπίζεται. Έχει την προσαρμοστικότητα να ζήσει σε διαφορετικά περιβάλλοντα και τη γονιμότητα να αναπληρώσει τις απώλειες. Καθώς ο κόσμος αλλάζει γύρω του, με την ανθρώπινη επέκταση να μετατρέπει όλο και περισσότερο άγριο έδαφος σε καλλιεργημένο ή δομημένο χώρο, ο λαγός αντιμετωπίζει νέες προκλήσεις. Αλλά αν υπάρχει κάτι που μας έχει δείξει η ιστορία του είδους, είναι ότι οι λαγοί είναι επιζώντες. Έχουν επιζήσει από πολύ χειρότερα. Έχουν προσαρμοστεί σε αλλαγές που θα εξαφάνιζαν λιγότερο ευέλικτα είδη. Και με τη σωστή προστασία και τη διατήρηση των ενδιατημάτων τους, δεν υπάρχει λόγος να πιστεύουμε ότι δεν θα συνεχίσουν να τρέχουν στις ελληνικές πεδιάδες για αιώνες ακόμα. Κάθε φορά που βλέπετε ένα λαγό, κάθε φορά που τον πιάνει το μάτι σας για μια στιγμή πριν εξαφανιστεί σε ένα θολό σύννεφο κίνησης, θυμηθείτε αυτά τα πράγματα. Θυμηθείτε ότι κοιτάζετε ένα αριστούργημα εξέλιξης, ένα πλάσμα που έχει τελειοποιηθεί από εκατομμύρια χρόνια φυσικής επιλογής. Θυμηθείτε ότι αυτό το φαινομενικά απλό ζώο φέρει μέσα του μυστικά επιβίωσης, που μόλις αρχίζουμε να κατανοούμε. Και θυμηθείτε ότι η παρουσία του στο τοπίο μας είναι ένα δώρο, μια σύνδεση με έναν άγριο κόσμο που υπάρχει παράλληλα με το δικό μας, αλλά που σπάνια βλέπουμε ή εκτιμούμε πλήρως. Ο λαγός της Ελλάδας είναι περισσότερο από ένα ζώο. Είναι μια ιστορία, μια παράδοση, ένα σύμβολο, ένα μυστήριο. Είναι το θάμα της ζωής που επιμένει ενάντια σε κάθε δυσκολία. Είναι η υπενθύμηση ότι ο κόσμος είναι γεμάτος με απίστευτα πράγματα, αν μόνο σταματήσουμε να παρατηρήσουμε. Και όσο συνεχίζει να κατοικεί στις πεδιάδες, να κρύβεται στα χωράφια, να τρέχει μέσα στο σούρουπο, ο λαγός θα παραμένει ένα από τα πιο συναρπαστικά και ανθεκτικά πλάσματα του ελληνικού τοπίου. Μια υπενθύμηση ότι η φύση, με όλη της την ομορφιά και την αυθονία, είναι εδώ γύρω μας, περιμένοντας να την ανακαλύψουμε.